Say hello, hallo, Thorn. Hello. Othon möchte uns gerne etwas sagen. I don't speak Germany. I want speak English, but I don't want to speak English. I want to speak Greek. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους δύο αγγέλους που ήρθαν για να μου φέρουν όλη αυτή την αγάπη από τη Γερμανία. Και αισθάνομαι πάρα πολύ συγκινημένος, στενοχωρημένος πάρα πολύ, γιατί θα φύγουν αύριο. Έτσι, όλη αυτή η ενέργεια της αγάπης που μου ήρθε από τη Γερμανία και την ακουμπούσα, την αισθανόμουν όλο αυτόν τον καιρό, θα σταματήσει. Φυσικά υπάρχει και το Facebook, υπάρχει το ίντερνετ, όπου μέσα εκεί θα υπάρχει όλη αυτή η αγάπη. Αλλά όσο έβλεπα αυτούς τους δύο αγγέλους, αισθανόμουν πολύ πιο έντονη την αγάπη σας. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Μπορείς να χαμογελάσεις λίγο? Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Είμαι πολύ συγκινημένος αυτή τη στιγμή. Η Μαρίκα μου λέει να χαμογελάσω, αλλά εγώ δεν μπορώ. Οι στιγμές είναι πολύ συγκινητικές, το ξαναλέω. Θα ήθελα να σας κλείσω όλους στην αγκαλιά μου μέσα και να σας βάλω στην καρδιά μου. Δεν μπορώ να το κάνω. Η αγκαλιά μου είναι μικρή για να σας χωρέσει όλους. Για ξανά άνοιξε τα χέρια σου. Μικρή. Γι' αυτό θα αγκαλιάσω την Κλαόντια σαν να αγκαλιάζω όλους σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για μένα ήταν τιμή που γνώρισα την Κλαόντια, τη Μαρίκα την ξέρω, και θα είναι τιμή να σας γνωρίσω και από κοντά όλους σας. Το σπίτι μου, η καρδιά μου, το κτήμα μου είναι ανοιχτό για όλους σας. Όποτε θελήσετε θα έρθετε να με βρείτε. Όχι μόνο εμένα, αλλά και τα σκυλάκια. Να είστε σίγουροι ότι θα τα φροντίσω όσο καλύτερα μπορώ. Σας ευχαριστώ και πάλι. Danke schön.